Περίεργα πράγματα συμβαίνουν εδώ στη Jericho Aquarium. Τι? Όντως, πολύ περίεργα. Χθες το βράδυ περπατούσαμε προς την παραλία και είδαμε 6 ανθρώπους της στρατιωτικής αστυνομίας με μεγάλα όπλα έτσι να περπατάνε κάπως στοχευμένα, θα έλεγα, σαν να ήταν ο ένας πίσω από τον άλλο στοιχισμένοι, ας πούμε, και κατέβαιναν με κάποιο σκοπό. Μάλλον κάποιος τους είχε πάρει τηλέφωνο και τους είχε ενημερώσει ότι κάτι είχε συμβεί. Εδώ. Και κατέληξαν εδώ. Εμείς ήμασταν από πίσω τους εντελώς συμπτωματικά, δηλαδή τους ακολουθήσαμε μέχρι εδώ γιατί θέλαμε να πάμε στην παραλία. Και ήρθαν κατευθείαν σε 2-3 ανθρώπους εδώ πέρα. 4. Ναι, 4 ανθρώπους. Τους είπαν να βάλουν τα χέρια πίσω από το κεφάλι και αρχίσαν να τους ψάχνουν. Υπήρχαν δηλαδή προφανώς 6 άνθρωποι με όπλα και επιβλέπαν τη διαδικασία κάποιοι, οι άλλοι ψάχνανε τους ανθρώπους. Τελικά, από ό,τι καταλάβαμε, μάλλον κάποιος τους είχε ενημερώσει ότι γινόταν κάποιο διακίνηση ουσιών εδώ πέρα, υποθέτουμε. Και τους ψάχνανε τις έπες, τους ψάχνανε τα πράγματα και από ό,τι φαίνεται δεν κατάφεραν να μπουν αυτό που ήθελαν. Αυτό είχαμε καταλάβει, ήταν κάπως εκνευρισμένοι οι άνθρωποι της στρατιωτικής αστυνομίας. Μάλιστα, ναι, έψαχναν και στις γλάστρες δίπλα. Ναι. Δηλαδή η αστυνομία μάλλον ήταν σίγουροι ότι οι άνθρωποι που έψαχναν είχαν κάτι πάνω τους, αλλά δεν το βρήκανε, παρόλο που τους ψάξανε ενδελεχώς. Και στη συνέχεια άρχισαν να ψάχνουν το περιβάλλον τριγύρω. Ναι. Αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν βρέθηκε τίποτα. Στο τέλος, εμείς φύγαμε βέβαια, δεν ξέρουμε τι έγινε, άμα τους πήγανε στο κρατητήριο ή οτιδήποτε άλλο. Όντως, και υπήρχαν 2 μεγάλα τζιπάκια της στρατιωτικής αστυνομίας επίσης, αρκετά μεγάλα στην κεντρική πλατεία. Έτσι, από ό,τι έχουμε καταλάβει, υπάρχει εδώ αστυνομική παρουσία, παρόλο που δεν την βλέπεις τόσο, έτσι, δεν είναι τόσο αισθητή. Εδώ υπάρχει λοιπόν αστυνομία και υπάρχουν πράγματα που από ό,τι φαίνεται ενδεχομένως να συμβαίνουν, όπως για παράδειγμα διακίνηση, και να υπάρχουν άνθρωποι που ενημερώνουν, έτσι γίνονται διάφορες καρφωτές. Πάντως μας έκανε εντύπωση γιατί είναι ένα μέρος γεμάτο τουρίστες, όλοι ήταν χαλαρά από εδώ και από εκεί και ξαφνικά μέσα σε όλη αυτή την ηρεμία και τη χαλάρωση είδαμε 6 ανθρώπους με όπλα που όσο και να το έχουμε δει εδώ στη Λατινική Αμερική είναι πολύ συνηθισμένο να πω την αλήθεια. Αυτοί ήταν πολύ μεγάλα, ήταν τεράστια. Όσο και αν το έχει συνηθίσει, πάντα ένα μεγάλο αυτόματο όπλο ξαφνικά να κυκλοφορεί ένας άνθρωπος έτσι με όπλο σου κάνει μια έντονη εντύπωση. Σίγουρα. Και είναι η αντίθεση κατά μία έννοια με όλο αυτό, έτσι. Γιατί εδώ οι άνθρωποι έρχονται να χαλαρώσουν, ξέρεις, να διασκεδάσουν, να αποσυνδεθούν και ξαφνικά βλέπεις 6 ανθρώπους με τα όπλα τους. Άλλοι άνθρωποι γυρνούσαν κεφάλια φυσικά χθες το βράδυ, όλοι κοιτούσαν. Βέβαια, όλοι γυρνούσαν. Ναι. Εν τω μεταξύ, ένας να κάνει κάτι λάθος από αυτούς που κρατάνε τα όπλα πάει. Αυτό συζητούσαμε χθες. Δηλαδή, αυτές οι ιδέες περί οπλοφορίας, γιατί ξέρουμε ότι σε κάποια κράτη είναι σημαντικό να υπάρχει οπλοφορία, ας πούμε στην Αμερική γενικά. Υπάρχει αυτό το φαινόμενο με την οπλοφορία και να θεωρείται και συνταγματικό δικαίωμα των ανθρώπων και ξέρω εγώ τι άλλο. Εγώ δεν συμφωνώ. Και αυτό που έλεγα χθες το βράδυ είναι ότι φαντάσου ρε παιδί μου ένας να το παίξει ήρωας και να γυρίσει να βγάλει κανένα πιστόλι, κανένα περίστροφο να πυροβολήσει τους ανθρώπους της στρατιωτικής αστυνομίας, να γίνει μια σύραξη εκεί πέρα ξαφνικά με τα όπλα να αρχίσουν να πυροβολάνε από τη μια και από την άλλη και πόσοι αθώοι μπορεί να πεθάνουν. Όντως εδώ στη Βραζιλία υπάρχει ένα φαινόμενο με αμέτρητους ανθρώπους που είναι αθώοι να πεθαίνουν χωρίς λόγο από τα πυρά πολύ συχνά της αστυνομίας, κάποιες φορές από τα πυρά των ανθρώπων που βρίσκονται μέσα στις φαβέλες και κάνουν ένα πόλεμο μεταξύ τους, είτε οι αστυνομικοί με τους ανθρώπους που έχουν πάρει τον έλεγχο μιας φαβέλας, είτε συμμορίες μεταξύ τους για το ποιος θα πάρει τον έλεγχο και στη συνέχεια να παρεμβαίνει φυσικά και η αστυνομία για να το σταματήσει. Εκεί ενδιάμεσα μπορεί κάποιος να πυροβολήσει και να πάρει καμιά εξόφαλση σφαίρα έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εντελώς αθώος. Ή μπορεί απλά να ξυπνήσει στραβά ο αστυνομικός και να του έρθει έτσι να τους πυροβολήσει όλους. Τι, όχι. Ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί και αυτό να συμβεί. Μπορεί να σου τύχει κιόλας ένα περιστατικό από άνθρωπο ο οποίος δεν είναι πολύ καλά ψυχολογικά. Σε κάθε περίπτωση η ιδέα αυτή με τα όπλα, δυστυχώς, ό,τι και να λέμε εμείς, αν υπάρχει έστω και ένας ο οποίος επενδύει στα όπλα και δούμε μια εγκληματική οργάνωση, για παράδειγμα ο Κόκκινος Στρατός, η πιο κλασική, ας πούμε, στο Ρίο ντε Τζανέιρο και σε πολλά μέρη της Βραζιλίας εδώ στη χώρα γενικότερα, δηλαδή όχι μόνο σε μια συγκεκριμένη πόλη. Αν ξαφνικά δούμε ότι οι άνθρωποι έχουν αυτόματα όπλα και παίρνουν τον έλεγχο μιας περιοχής, στο τέλος αναγκαστικά θα δεις και άλλους να παίρνουν όπλα και να επενδύουν σε αυτό για να μπορέσουν να κάνουν κόντρα. Λοιπόν, φτάνουμε μετά από αυτό το πολύ ευχάριστο θέμα συζήτησης στην παραλία. Σούπερ! Τέλεια.